Θα επιχειρήσουμε εμείς τώρα να προσεγγίσουμε κάποια από τα πολιτικά γεγονότα των ημερών. Είναι μαζί μας στο τηλέφωνο, είναι ο πρώτος καλεσμένος μας για σήμερα. Είναι ο κύριος Γιώργος Παπούλιας, είναι πολιτικός επιστήμονας και διευθυντής του InSocial, του Ινστιτούτου για την Social Δημοκρατία. Κύριε Παπούλια, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Κοκλουμπέρη, καλημέρα και στους ακροατές μας. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε, βιώνουμε πάντως νομίζω περίεργες πολιτικά ημέρες και που είναι και ενδιαφέρουσες όμως ταυτόχρονα. Δηλαδή έχουμε μια τραγωδία χωρίς απαντήσεις που έχει βγάλει τον κόσμο στο δρόμο. Έχουμε μια κυβέρνηση, έναν πρωθυπουργό που λένε ότι έχουν πάρει κάποια μηνύματα. Προς το παρόν εγώ δεν τα έχω ακούσει αυτά τα μηνύματα, δεν τα έχω εισπράξει όπως λένε ότι τα έχουν πάρει εκείνοι. Μια αντιπολίτευση απ' την άλλη που και αυτή προσπαθεί έτσι, αλλά δεν δείχνει να πείθει την κοινωνία ότι έχει τις απαντήσεις. Εντάξει, θα εξαιρέσω και ορισμένα κόμματα που όντως ευνοούνται από τη συγκυρία λόγω της προσωπικότητας των αρχηγών τους. Τι λέτε, ποια είναι η δική σας οπτική? Τα έχετε περιγράψει ήδη πάρα πολύ σωστά. Ούτως ή άλλως έχετε και μεγάλη εμπειρία στο πολιτικό ρεπορτάζ τόσα χρόνια και έχουμε και την τύχη να γνωριζόμαστε. Για να συνδέσω λιγάκι τη σκέψη σας, όπως ακριβώς το αναλύσατε πριν, θα ήθελα να πω ακριβώς αυτό, ότι η κίνηση, ας πούμε τώρα η εντυπωσιακή που ετοιμάζει ο Πρωθυπουργός, όπως είπατε, για τον ανασχηματισμό, θα έλεγα ότι με εμβληματικό τρόπο δείχνει ότι πραγματικά δεν εκλήφθη κανένα ουσιαστικό μήνυμα από αυτά που ζήσαμε το τελευταίο διάστημα με τις πολύ μεγάλες λαϊκές κινητοποιήσεις, που είχαν βέβαια συγκεκριμένη θεματική και ένα πλαίσιο συγκεκριμένων ετοιμάτων με αφορμή την τραγωδία των τεμπών. Αλλά αν θέλετε να συνδέσουμε και ένα άλλο εμφατικό μήνυμα που είχε στείλει το εκλογικό σώμα και η κοινή γνώμη πριν από ένα χρόνο περίπου στην κάλπη των ευρωεκλογών, με αυτή την τεράστια πραγματικά και πρωτοφανή αποχή για τα ιστορικά εκλογικά δεδομένα της Ελλάδας. Δηλαδή, είτε από την αποχή του είτε από τη συμμετοχή του, το εκλογικό σώμα έχει στείλει ένα εμφατικό μήνυμα το οποίο φαίνεται ότι μέχρι στιγμής δηλαδή μεταφράζεται ότι θα λυθεί μέσα από μικρές φτηνές παραδοσιακές παραδοσιακή πολιτική διαχείριση, περισσότερο επικοινωνιακού χαρακτήρα και συμβολικού χαρακτήρα και όχι ουσιαστικού. Ναι. Αυτό ακριβώς είναι αυτό που είπατε και εσείς νωρίτερα. Σαν να μην έχει συμβεί κάτι το συνταρακτικό, σαν να μην έχει προϋπάρξει ένας μεγάλος σεισμός που ήταν η μαζικότατη ιστορικών διαστάσεων συμμετοχή του κόσμου σε κινητοποιήσεις, που υπάρχει, που συντηρεί και αυτό το κλίμα της διαμαρτυρίας και της οργής. Και πόσο μάλλον το συγκεκριμένο που εμπεριέχει τόσα μεγάλα ζητήματα και παθογένειες διαχρονικές του πολιτικού συστήματος που κάνουν τον κόσμο να αγανακτεί αλλά και να απέχει, όπως είναι για παράδειγμα οι ίδιες λειτουργίες στη δημόσια διοίκηση, το πελατειακό κράτος και όλα αυτά που συνέβησαν, όπως είδαμε, για να συντελεστεί στο τέλος, να συντελεστούν όλες αυτές οι συγκυρίες και οι ατυχείς ή οι λάθος διαχειρίσεις και να καταλήξουμε στο δυστύχημα. Και αντίστοιχα το τεράστιο αίτημα, πραγματικά το παλαϊκό αίτημα που το βλέπουμε και στις μετρήσεις, έχει ξεπεράσει νομίζω πλέον κάθε άλλη λαϊκή διεκδίκηση αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία και στην ελληνική κοινή γνώμη για επιτέλους τη σωστή λειτουργία, τη γρήγορη, την τάχιστη και την όσο το δυνατόν θεσμικά ορθότερη λειτουργία της δικαιοσύνης. Είχε την τεράστια ευκαιρία. Πρωτίστως η κυβέρνηση. Εγώ θα πω το πολιτικό σύστημα, αλλά πρωτίστως η κυβέρνηση, γιατί αυτή κρατάει την μπαγκέτα, όπως το καταλαβαίνουμε έτσι, και δίνει το ρυθμό, να ετοιμάσει ένα πλαίσιο απαντήσεων γύρω από αυτά τα δύο τεράστια ζητήματα. Και θα μπορούσε να κινηθεί και με βάση τις προεκλογικές δεσμεύσεις, γιατί πριν τις εκλογές δεν είχε υπάρξει το σιδηροδρομικό δυστύχημα, και να εφαρμόσει αυτά τα οποία έλεγε, ειδικά για τα ζητήματα του κράτους δικαίου, της δικαιοσύνης. Για να μην πάω σε ένα άλλο πεδίο που και εκεί υπήρχαν υποσχέσεις ανεκπλήρωτες για ζητήματα οικονομίας, για παράδειγμα, που και αυτά ταλαιπωρούν σε μεγάλο βαθμό την κοινωνία. Αλλά ας μείνουμε σε αυτά που συζητάμε. Άρα, κύριε Παπούλια, εσείς λέτε ότι οι ανακοινώσεις για τις μετακινήσεις προσώπων, για τον ανασχηματισμό, ότι δεν μπορούν να αλλάξουν το κλίμα στο τοπίο βρίσκεται η ελληνική κοινωνία. Ειλικρινά, αν μπορούμε να κάνουμε μια εκτίμηση, χωρίς να ανακαλύπτουμε την Αμερική, ούτε να χρειάζεται να ανοίξουμε κάποιο εξειδικευμένο βιβλίο επιστημονικών γνώσεων, κανένας ανασχηματισμός ιστορικά δεν έδωσε ουσιαστικές απαντήσεις στα δομικά πολιτικά προβλήματα που είχε να αντιμετωπίσει κάθε φορά η χώρα και αντιστοίχως η κυβέρνηση όπως έπρεπε να τα διαχειριστεί. Ειδικά ο συγκεκριμένος έρχεται σε μια περίοδο
που υπάρχει τεράστια ανάγκη για συγκεκριμένο εθνικό σχεδιασμό αντιμετώπισης χρόνιων παθογενειών που έχουν φτάσει πια στο ως εδώ και μη παρέκει, βγήκε ένα τεράστιο πλήθος στο δρόμο, πρωτοφανές ίσως για τα μεταπολιτευτικά δεδομένα, που έδειξε πια ότι δεν υπάρχει άλλο περιθώριο για τέτοιου τύπου επικοινωνιακή διαχείριση. Όμως, κύριε Παπούλια, ας πούμε, ο Πρωθυπουργός, για να λέμε και κάποια πράγματα που εξήγηλε, είπε ότι στο πλαίσιο της συνταγματικής αναθεώρησης είναι διατεθειμένος να αλλάξει το άρθρο 86 του Συντάγματος για την ασυλία των πολιτικών προσώπων. Αυτό δεν είναι μια κίνηση προς μια τέτοια κατεύθυνση? Ναι, σαφώς. Οτιδήποτε μπορεί να διορθωθεί στο συγκεκριμένο νομικό πλαίσιο, νομίζω είναι και αυτό αντίστοιχα ένα μεγάλο κοινωνικό και διαχρονικό αίτημα. Αλλά έχω την εντύπωση ότι και με την υπάρχουσα νομοθεσία, και επειδή λόγω και της δραστηριότητάς μας στο Ινστιτούτο παρακολουθούμε συχνά και νομικά συνέδρια αρκετά που γίνονται και από άλλους ομίλους, ας πούμε, αλλά και στη συνεργασία και με τα πανεπιστήμια και με διάφορες δημοσιεύσεις, αυτή τη στιγμή δεν είναι τόσο το πρόβλημα μια παρέμβαση στο Σύνταγμα για το συγκεκριμένο νόμο, όσο κάποιοι εκτελεστικοί νόμοι που θα μπορούσε με άνεση να τις έχει φέρει η κυβέρνηση και να έχει ολοκληρώσει ένα νομοθετικό πλαίσιο που έχει βελτιωθεί αρκετά τα τελευταία χρόνια και έχει περιορίσει πάρα πολύ την προστασία των πολιτικών προσώπων. Άρα μετά πάμε στην πολιτική βούληση, δηλαδή. Ακριβώς. Αν υπάρχει το πλαίσιο. Σε ένα ακόμη εύκολο καταφύγιο κάθε φορά. Δηλαδή, πέραν του ανασχηματισμού, έχουμε το λεγόμενο Σύνταγμα. Δηλαδή, κάθε φορά αν θέλει μια κυβέρνηση να αποφύγει κάτι, βρίσκει το Σύνταγμα ως αυτό το οποίο ενδεχομένως ενοχλεί πάντως είναι και ο τρόπος με τον οποίο μπαίνει αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, γιατί ο κ. Μητσοτάκης δεν είπε ότι θα προχωρήσει και άρα ζητά και τη στήριξη της αντιπολίτευσης. Λέει ότι για να κάνω αυτό, το άρθρο 86 και την αλλαγή του τρόπου εκλογής της ανώτατης ηγεσίας δικαιοσύνης, η αντιπολίτευση να στηρίξει κάτι άλλο. Το άρθρο 16, για παράδειγμα, ή το νόμο για τη συνταγματική κατοχήρωση της αξιολόγησης στο δημόσιο, που υπάρχει τέτοιος νόμος, αλλά δεν εφαρμόζεται. Ναι, και καταλαβαίνουμε πόσο λάθος, ακριβώς, πόσο λάθος επί της αρχής είναι μια τέτοια συζήτηση, αφενός γιατί οδηγεί το πολιτικό σύστημα ξανά σε ένα παζάρεμα εκπροσώπησης, αν το πούμε έτσι, συμφερόντων ή τέλος πάντων διαφορετικών αντιλήψεων, με την έννοια να εκχωρήσω εγώ κάτι, να μου δώσεις και εσύ κάτι και να πάμε σε μια λογική τέτοια, ας πούμε, λαϊκών αγορών όσον αφορά μια κορυφαία θεσμική διαδικασία, αλλά και από την άλλη δεν είναι δυνατόν να συγχέονται διαφορετικού τύπου θεσμικά ζητήματα. Δηλαδή ένα ζήτημα παιδείας καθαρά ή ένα ζήτημα με οικονομικές, να το πούμε, προεκτάσεις είναι δυνατόν να μπαίνει στη ζυγαριά με ένα σοβαρό θεσμικό ζήτημα λειτουργίας της δημοκρατίας? Δηλαδή θα μείνει η δημοκρατία πίσω, θα μείνουν πίσω οι θεσμοί, δεν θα εξελιχθούν, η διαφάνεια, η εμπιστοσύνη των πολιτών, προκειμένου να λάβει, ας πούμε, αντίστοιχα και ένα κόμμα που κυβερνά συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε, και ένα οικονομικό, ας το πούμε, μια οικονομική διευκόλυνση. Μήπως όμως, κύριε Παπούλια, συζητάμε με τον κύριο Γιώργο Παπούλια, πολιτικό επιστήμονα και διευθυντή του Ινστιτούτου για τη Σοσιαλδημοκρατία, μήπως όλα αυτά, η στάση της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού διευκολύνεται και από το γεγονός ότι υπάρχει μια αντιπολίτευση? Εγώ το έχω πει πολλές φορές, δεν θεωρώ ότι συνολικά η αντιπολίτευση κάνει την ίδια κριτική και καταβάλει την ίδια προσπάθεια. Όμως, ας πούμε, η αξιωματική αντιπολίτευση, το ΠΑΣΟΚ, λένε πολλοί ότι δεν αναπτύσσει δυναμική, δεν κερδίζει, ενώ η Νέα Δημοκρατία υποχωρεί. Τι πιστεύετε, ποια είναι η δική σας ανάλυση, ότι γίνεται σχετικά με τη στρατηγική ή αν μπορεί να αλλάξει κάτι? Το θέσατε πάρα πολύ ωραία πριν, την ποιοτική διαφορά των αντιπολιτευόμενων κομμάτων. Ναι, γιατί προσπαθούν να τσουβαλιάσουν όλα τα κόμματα. Ναι. Ακριβώς. Έχουν μια υπεύθυνη στάση και κλιμακωτή και αυτή η υπεύθυνη στάση. Λένε αυτά κυρίως που έχουν κυβερνήσει, και αναφέρομαι περισσότερο στο ΠΑΣΟΚ και τον ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Και αντίστοιχα είναι και τα κόμματα ευκαιρίας που είναι προσωποπαγή και κάθε φορά έχουν περισσότερο ακραίες, ας πούμε, οπτικές στις προγραμματικές τους τοποθετήσεις και στις ιδεολογίες τους. Όσον αφορά τώρα την υπεύθυνη αντιπολίτευση, βλέπουμε πόσο θεαματικά έχουν κυλήσει τα πράγματα από τις προηγούμενες εθνικές εκλογές που μας φαντάζει ένας αιώνας νωρίτερα, πώς φτάσαμε να διαλυθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, να δημιουργηθούν νέα κόμματα, να αλλάξει η κατάταξη των θέσεων. Και όσον αφορά συγκεκριμένα το ΠΑΣΟΚ, βρέθηκε μέσα από μια εσωτερική κοινοβουλευτική διαδικασία, όχι από εκλογές, να αναλάβει το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να φορτωθεί μια τεράστια ευθύνη και πολιτική και κοινοβουλευτική και διαχειριστική, με κάποια ελάχιστα μέσα που διέθετε, όταν στην αφετηρία αυτής της εκλογικής περίοδου ήταν το τρίτο κόμμα. Ναι.
Και κοινοβουλευτικά και από πλευράς κοινοβουλευτικής δύναμης. Άρα λέτε ότι είναι βιαστικό να βγάλει κανείς συμπεράσματα για το τι μπορεί να καταφέρει και το κατά πόσο έχει τη δυνατότητα με βάση το στόχο που έχει βάλει η ηγεσία του. Να είναι αυτή τη στιγμή με τη ρευστοποίηση, όπως βλέπουμε του εκλογικού σώματος, το βλέπουμε και στις μετρήσεις και το βλέπουμε και από τις κοινωνικές αντιδράσεις, όλο αυτό φαίνεται ότι πια είναι διεκδικήσιμο πάρα πολύ. Ότι υπάρχει κοινό, λέτε, ότι υπάρχει κοινό. Υπάρχει ακροατήριο. Και αυτό που ήταν δεδομένο για τη Νέα Δημοκρατία μέχρι τότε, τώρα πια δεν είναι. Μάλιστα θα λέγαμε ότι απομακρύνεται όλο και περισσότερο. Υπάρχει και ένα επιχείρημα ότι υποχωρεί. Αν θέλετε, 10 δευτερόλεπτα. Η πρώτη ευθύνη είναι να παρουσιάσει την εναλλακτική πρόταση. Όχι τόσο αν θα φανεί ως σκληρή αντιπολίτευση, όσο να παρουσιάσει την εναλλακτική πρόταση. Διοχέτευση δηλαδή των ψήφων που θέλουν να κυβερνηθεί η χώρα την επόμενη μέρα με σοβαρότητα και υπευθυνότητα και με μια άλλη πολιτική βεβαίως. Γιατί δεν είναι όλα ίδια. Υπάρχουν άλλες προτάσεις. Αυτό έχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, χρειάζεται προγραμματικές θέσεις, χρειάζεται υπεύθυνες προτάσεις. Παρατηρούμε τουλάχιστον στον χώρο του Πασόκ ότι γίνονται και θεματικά συνέδρια και θεματικές εκδηλώσεις. Έχει και μια ημερίδα για το κράτος το απόγευμα, υπήρχε η ημερίδα για τη δικαιοσύνη την προηγούμενη εβδομάδα. Και επίσης, για να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας και να σας ευχαριστήσω κύριε Παπούλια, ο κόσμος όταν πηγαίνει στην κάλπη και είναι βεβαίως όλα τα κόμματα πρέπει να κινητοποιήσουν τον κόσμο να ξηκωθεί από τον καναπέ, να μην είναι η αποχή, γιατί αυτοί που ψηφίζουν διαμορφώνουν και τις κυβερνήσεις και τις αντιπολιτεύσεις. Πηγαίνει είτε για να τιμωρήσει τις κυβερνήσεις, έτσι, είτε αν πιστέψει ότι υπάρχει μια εναλλακτική προοπτική. Αν δεν το πιστέψει, θα κινηθεί πάλι στο ίδιο, αν δεν τιμωρήσει κιόλας. Έτσι ακριβώς είναι και ειδικά όμως η συγκεκριμένη συγκυρία, γιατί είναι πρωτοφανή στα μεταπολιτευτικά χρονικά. Δεν έχει αναδειχθεί ακόμα ο άλλος πόλος που θα διοχετευτεί αυτή η αντίδραση, η απογοήτευση, ας το πούμε έτσι, στο κυβερνητικό έργο. Και γι' αυτό ακριβώς γυρίζω και στην δική σας αρχική συζήτηση, κλείνοντας δηλαδή και τη συζήτηση που όπως ξεκινήσαμε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η περίοδος για το πραγματικά πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και πώς θα καταφέρουν να διαπραγματευτούν οι δυνάμεις εν ώψη των επόμενων εθνικών εκλογών. Πού θα καταλήξει, να μην γίνει το αδιέξοδο μεγαλύτερο. Να σε ευχαριστήσω πολύ, κύριε Παπούλια. Και χάρηκα πάρα πολύ. Ο κύριος Γιώργος Παπούλιας, πολιτικός επιστήμονας, διευθυντής του InSocial, του Ινστιτούτου για τη Σοσιαλδημοκρατία. Προσπαθήσαμε έτσι να προσεγγίσουμε κάποιες πτυχές από τις πολιτικές εξελίξεις.